Χαιρόμαστε που ένα τόσο σημαντικό έργο σε ένα μεγάλο δήμο με την ωριμότητα της μελέτης εντάσσεται στο ΕΣΠΑ. Με απόφαση του Περιφερειάρχη Κρήτης Σταύρου Αρναουτάκη, το έργο εντάσσεται στο πρόγραμμα Κρήτη 2021-2027 με τη συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Ταμείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, το έργο Βελτίωση Επέκταση υφιστάμενου βρεφονηπιακού σταθμού Μητέρα στον Άγιο Ιωάννη με προϋπολογισμό 6.897.943 ευρώ. Χωρίς τους πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολλά σημαντικά έργα, είτε αφορούν το περιβάλλον, είτε αφορούν τα κοινωνικά, είτε τις υποδομές, είτε οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε μια ισχυρή Ευρώπη. Χρειαζόμαστε μια Ευρώπη που να χτίζεται στις πόλεις και στις περιφέρειες. Και αυτό το οποίο χρειάζεται και στις ευρωεκλογές στις 9 του μήνα, να πάει ο κόσμος να ψηφίσει αυτούς τους οποίους θέλει, τα κόμματα που θέλει να ψηφίσει, να μην υπάρχει η αποχή, για να μπορούμε και ως χώρα να έχουμε αυτή την εθνική ομάδα στις Βρυξέλλες που να διεκδικεί για τη χώρα μας. Ο Δήμαρχος Ηρακλείου, Αλέξης Καλοκαιρινός, έκανε λόγο για ένα μεγάλο βήμα, όπως είπε, που θα είναι από τους πιο σύγχρονους βρεφονηπιακούς σταθμούς στην Ελλάδα. Παράλληλα, σημείωσε ότι προβλέπεται ο υπερδιπλασιασμός του χώρου σε μια συνολική έκταση άνω των 2.000 τετραγωνικών μέτρων, με κήπο, αυλές και όσα χρειάζεται ένας σύγχρονος παιδικός σταθμός. Θα είναι ένας από τους πιο σύγχρονους βρεφονηπιακούς σταθμούς στην χώρα, με υποδομές και για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Μιλάμε για λειτουργικούς χώρους που υπερβαίνουν τα 2.000 τετραγωνικά μέτρα και υπάρχουν βεβαίως και οι αυλές, υπάρχει και ο κήπος, υπάρχουν όλα όσα χρειάζεται ένας πολύ σύγχρονος παιδικός σταθμός. Ο στόχος μας είναι να καλύψουμε αυτήν την ανάγκη, την ευαίσθητη ανάγκη, στο 100% και θα σας έλεγα ότι ο στόχος αυτός τίθεται σε βάθος τριετίας. Μεταξύ άλλων, το έργο προβλέπει προσθήκη νέου κτηρίου, αναβάθμιση του υφιστάμενου, κατασκευή υπόγειων βοηθητικών χώρων, κατασκευή υπόγειου χώρου στάθμευσης στο κτίριο της προσθήκης, δυναμικότητας 17 οχημάτων που θα εξυπηρετεί τις ανάγκες του σταθμού και κατασκευή περιβάλλοντος χώρου επιφανείας.